Hey guys, λοιπόν είμαι ο Λουκάς, Παρατσούκλι LCJ. Είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Καταρχήν να αρχίσουμε προς το μέλλον, τέλος πάντων. Άμα μαζέψουμε πολλά comments, τέλος πάντων, μπορεί να κάνουμε Q&A, ερωτήσεις, προκλήσεις, διάφορα. Λοιπόν, αυτά. Πόση ώρα κάνεις εκεί μέσα? Τελείωνε! Τι έκανες όλη την ώρα? Μαλάκες. Με αυτούς είναι ο Μπίχλας, έτσι. Μαλάκα. Σκάσε! Σκάσε! Στο χώρο που κοιμάμαι κάνει δεν περνάει. Σκάσε! Σκάσε. Πήγαινε! Πήγαινε! Άιντε! Μαλάκα! Μην ξαναβγείς! Λοιπόν guys, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα comment κάτω. Πήγαινε μέσα, μαλάκα! Αυτό το βίντεο είναι μαλακία. Fuck. Δεν σας άρεσε. Φύγε. Φύγε. Κάντε ένα comment κάτω. Φύγε. Μαλάκα. Πήγαινε στο toilet. Όχι. Όχι εσύ. Μαλάκα. Σκοτεινό. Για μένα. Πάμε στο toilet. Μαλάκα. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Μαλάκα. Είναι ο χειρότερος YouTuber του κόσμου. Το πρώτο βίντεο είναι μαλάκα. Χαίστηκα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα comment κάτω Για μένα θέλει ο κόσμος. και ένα subscribe φυσικά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.